Λοιπόν, γεια σου παιδιά, Νίκος εδώ και σήμερα είμαι πάλι με το μικρό ξαδερφάκι Νίκο. Τι έχεις να πεις? Πες κάτι. Γιατί βγάζεις αυτά? Έτσι, να κάνω ένα βιντεάκι γιατί έχω πολύ καιρό να ανεβάσω. Πες ένα γεια. Γεια. Ωραία. Και αυτό σήμερα θα δούμε ένα μονοπόδι, ένα selfie stick. Στο χαλαγά. Όχι, εντάξει, το έβγαλα. Το έβγαλα μετά από πολλή φασαρία. Εδώ έχει, δεν ξέρω, άλλο ένα καλωδιάκι και δεν μπορεί να μπει σε τέτοιο τρίποδο. Κάντε μια, αλλά μπορείς να βάλεις κάμερα εδώ πάνω και να το ανοίξεις. Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!